Κυρίες και κύριοι, να υποδεχτούμε τον Desmond Child, παρακαλώ! It's such a great honor to have you here with us. We're very excited. Welcome. So excited. I'm so grateful to be included in this wonderful night, and these talents are incredible. Χαίρετε πάρα πολύ που είναι μαζί μας ο Desmond. You like the voices? Yes, and everyone's so beautiful. Thank you very much. Ηλία, μπορείς να καθίσεις. I'll give you my seat. Yes, okay. We'll give you your seat. Okay. Είναι μεγάλη μας χαρά που βρίσκεται εδώ ο Desmond Child. Ο οποίος θα πραγματοποιήσει και μία συναυλία στο Ηρώδιο στις 27 Ιουνίου. You know each other. Yes, yes. How are you, Desmond? Πρέπει να σας πω. Εδώ κάνουμε τις συστάσεις τώρα. Πρέπει να σας πω ότι πέρσι το καλοκαίρι με παίρνουν από το σπίτι του Tom Hanks. Ήταν, όχι, λέω την ιστορία πως γνωριστήκε ο Desmond με τον Χρήστο. Ήταν ο Desmond στο σπίτι του Tom Hanks και της Ρίτας, στην Αντίπαρο. Και ήταν και εδώ ο μικρός μας καλλιτέχνης. Και κάνανε ένα ντουέτο με τη Ρίτα Wilson, η οποία θα τραγουδήσει στο Ηρώδιο. Oh, that was separate, you know, your song. I loved it. It's great. It's such a great honor to have you here. Really. Thank you. And I'm such a huge fan of you. Με μεταφράζει κάποιος. Που πραγματικά είναι ο Desmond μαζί μας. Όντως, Αντρέα, είχαμε κάτσει σε αυτό το σπίτι και είχαμε προσπαθήσει να γράψουμε ένα τραγούδι μαζί και ήμουν τόσο κομπλαρισμένος που γνωρίζω τον Desmond Child. Και ξεκινάει και, τέλος πάντων, του έρχονται ιδέες και γράφει, μου λέει, όταν θα γράψεις ένα πολύ καλό ρεφρέν, τι μου λέει, αυτό είναι το κουπλέ σου. So, I just told him that when you write a great chorus, that's your couplet. That's your. Κάνε τη μετάφραση ο Χρήστος. That was great. That's great advice. So Desmond, you're in Greece for one and only concert, conveying a significant message. Yes. Would you like to talk to us about that? Along with my great mentor Phoebus, he invited me to come and do a concert of my music. And so he said, oh, you have to play at the Herodian. And so it's like, okay. And I said, where is that? Oh, it's next to the Parthenon. And I said, my God, we have to dedicate this concert to the reunification of the Parthenon sculptures. Λέει για την επανένωση των αγαλμάτων του Παρθενώνα και επιμένει σε αυτή την ένωση, σε αυτή την λέξη, επανένωση, και όχι να επιστραφούν τα μάρμαρα, αλλά με το που έχει έναν ενωτικό χαρακτήρα το θέατρο. Και να σας πω την ιστορία από τον Φίβος. Τον Φίβο τον γνώρισε επειδή ο Φίβος μου είχε ζητήσει για να κάνει στο Σάκι ένα δίσκο ότι ήθελε τον Desmond Child, ο οποίος είναι ο καλύτερος του πλανήτη. Νόμιζε ότι θα την γλιτώσει. Και του ζητάω τον Desmond, του πάμε στο Μαϊάμι με τον Φίβο και έτσι γνωρίστηκαν, έτσι άρχισε αυτή η σχέση και η παραγωγή, με αυτή την παραγωγή. Ο Desmond αγαπάει πάρα πολύ την Ελλάδα. Έρχεται κάθε χρόνο, ειδικά τη Φολέγανδρο. I'm gonna make a small introduction. Yes. Και αποφάσισε να κάνει με το Φίβο στο Ηρώδιο αυτή τη συναυλία που φέρνει τον Alice Cooper. Bonnie Tyler. Bonnie Tyler. Rita Wilson. Rita Wilson, η γυναίκα του Tom Hanks. Που είναι... The Rasmus. Sakis Roubas. Yes, and. Oh my God, George Lambesis. We have like so many stars in this show. And that's on the 27th of June. Είναι στις 27 Ιουνίου. And all these songs. 27 Ιουνίου στο Ηρώδιο, να το πούμε αυτό. Και αυτό γίνεται για να ευαισθητοποιήσει όλη την Αμερική. Θα περάσει ένα τεράστιο μήνυμα σε όλο τον κόσμο. Για να έρθουν τα ελληνικά γλυπτά. Για να επιστρέψουν τα μάρμαρα στον Παρθενώνα. Thank you. Thank you. So people in Greece have to follow you on your Instagram account. Ακολουθήστε τον Desmond Child. Desmond.child yes. Στο Instagram. Yes. Desmond, thank you very much for appearing on the X Factor. Stay with us. I'm so grateful to be in this place, in this wonderful country that has hosted our family for 15 years. And our sons now are 20 years old. We came when they were 5.
And we're not tourists anymore. Lay, we are family. You're part of this country. And we stay not for 10 days, we stay for 2 months. You know, so we're part of this. This is real. Ο Ντέσμοντ λέει ότι είναι στην Ελλάδα τα τελευταία 15 χρόνια. Τα παιδιά του είναι 5 χρονών και σήμερα είναι 20. Αισθάνεται Έλληνας, αυτό λέει. Ακούσαμε. Ήταν. Πες στο Στέλιο μου, πες. Όχι, εγώ θα ήθελα να το λέει για τους τηλεθεατές. Α, για τους τηλεθεατές. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω ότι είμαι στην τηλεόραση, ρε παιδί μου. Εγώ θα ζητούσα από την παραγωγή αν γίνεται να φύγει ο Ψινάκης για να καθίσει ο φίλος μας. Ναι, με χαρά, τι λες τώρα. Αλλά δεν θα φύγω για πάντα, γιατί τον έφερα για να γλιτώσω. These are inside jokes, don't worry about them. Stay with us. Yes, I'll stay. Ah, thank you. You just have to have another seat that over there. I'm here to stay. We'll add a throne for you. Do you want to see the next song? Έτσι κι αλλιώς όπως πάμε καμιά δεκαριά θα γίνει. Χωράνε και εδώ πάντως άλλες τρεις και εκεί. Do you like to see the next song? Yes, I would. Perfect. Thank you very much. Thank you very much, Desmond, for being here. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Desmond Child. Ήταν τεράστια τιμή για εμάς που είχαμε αυτό τον θρύλο της μουσικής κοντά μας απόψε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα είμαστε όλοι εκεί στο Ηρώδιο τη Δευτέρα 27 Ιουνίου.